Εισόδημα από το σπίτι με τη βοήθεια του ηλεκτρονικού υπολογιστή και συγκεκριμένα affiliate marketing. Σήμερα θα μιλήσουμε για την εξέλιξη του εμπορίου, τα άειλα προϊόντα, το affiliate marketing και μία νέα μέθοδο, ένα νέο σύστημα που δίνει σε όλους μας τη δυνατότητα να αποκτήσουμε εισόδημα από το σπίτι μας, εισόδημα από το ίντερνετ. Η εξέλιξη του εμπορίου. Η βάση του εμπορίου είναι το marketing. Marketing είναι η στρατηγική με την οποία μια επιχείρηση προσεγγίζει τον καταναλωτή. Οπότε, ποια είναι τα μέσα που χρησιμοποιούνταν για το marketing μέχρι σήμερα? Τηλεόραση, ραδιόφωνο, διαφημιστικά φυλάδια, αφίσες, τηλέφωνα, διάφορα κέντρα αδυνατίσματος και το καθεξής. Και σιγά σιγά έχει αρχίσει να μπαίνει στη ζωή μας και το ίντερνετ. Όλοι βλέπουμε διαφημίσεις στο Google, στο Yahoo, στο Twitter, στο Facebook, στο YouTube και το καθεξής. Μέχρι σήμερα, ο στόχος της διαφήμισης ήταν να κάνει τον καταναλωτή να αγοράσει. Ήταν με την οτροπία του ή τώρα ή ποτέ. Με την εξέλιξη της τεχνολογίας όμως και κυρίως λόγω της ανάπτυξης των social media, ο στόχος πλέον δεν είναι ή δεν θα έπρεπε να είναι η απευθείας πώληση, αλλά η δημιουργία σύνδεσης και επαφής πριν την πώληση. Μέχρι σήμερα όλο το στήσιμο μιας διαφημιστικής καμπάνιας αποσκοπούσε στο κλείσιμο στο αποτέλεσμα. Το πρόβλημα αυτής της διαδικασίας όμως είναι ότι χάνεις οριστικά όσους δεν είναι αποφασισμένοι 100% να αγοράσουν εκείνη ακριβώς τη στιγμή. Η διαφήμιση στο ίντερνετ για μια μικρή ή μεσαία επιχείρηση υπερτερεί σε σχέση με όλους τους παραδοσιακούς τρόπους, διότι δίνει δυνατότητα στόχευσης, είναι εξαιρετικά οικονομικότερη, φαίνεται αν αποδίδει και αν παράγει αποτέλεσμα με ελάχιστα χρήματα, δίνει τη δυνατότητα χτισήματος σχέσης και καλλιέργειας ενδιαφέροντος πριν την πώληση. Προφανώς για να γίνουν αυτά χρειάζονται τα κατάλληλα εργαλεία, αυτό είναι και το θέμα μας σήμερα. Μέχρι σήμερα, μία μικρή επιχείρηση έστελνε φακέλους και φυλάδια, ας πούμε, για παράδειγμα, και μετά το μόνο που είχε να κάνει, αφού είχε κάνει όλη αυτή τη μεγάλη επένδυση, ήταν να ελπίζει ότι ο φάκελος θα ανοιχτεί από κάποιον σχετικό ή που ενδιαφέρεται με αυτό που πουλάει, προωθεί. Ότι αφού ανοιχτεί ο φάκελος δεν θα πεταχτεί, ότι μετά δεν θα το ξεχάσουν, δεν θα χάσουν το φυλάδιο και ότι κάποιος θα τους πάρει τηλέφωνο ή θα τους επισκεφτεί. Όλοι όσοι δεν παίρναν τηλέφωνο ή δεν αποφασίζαν σχετικά σύντομα να πάνε στο κατάστημα, αλλά ενδιαφέρονταν, χάνονταν για πάντα. Δεν υπήρχε ένας τρόπος σύνδεσης. Σήμερα όμως, με το Facebook, το MySpace, το YouTube, το Twitter και όλη αυτή την επανάσταση που έχει γίνει με το ίντερνετ και κυρίως λόγω των social media, αυτό το πράγμα που ουσιαστικά έκαναν τη διαφήμιση για τις παραδοσιακές επιχειρήσεις δύσκολη, ασύμφορη ή αδύνατη, αλλάζει οριστικά. Μέχρι σήμερα η διαφήμιση λειτουργούσε δες, αγόρασε. Στο μέλλον, και όταν λέω στο μέλλον επειδή αυτή η τεχνική, ειδικά στη χώρα μας, δεν χρησιμοποιείται ευρέως ή δεν χρησιμοποιείται σχεδόν καθόλου, ουσιαστικά είναι κάτι που θα κατακλείσει την αγορά στο μέλλον, αλλά η τεχνογνωσία και η τεχνολογία υπάρχει από σήμερα. Οπότε, σήμερα η σωστή μέθοδος για μια μικρή ή μια μεσαία επιχείρηση ειδικά είναι στέλνει τη διαφήμιση σε μια lead capture page, θα μιλήσουμε γι' αυτό μετά κάνει email marketing autoresponders, μετά τους πηγαίνει σε ένα sale page στο e-shop ή τους προσκαλεί στο κατάστημά της αν δεν έχει e-shop, κάνουν οι autoresponders μετά καλλιέργεια ενδιαφέροντος, καλλιέργεια γραφής και μετά ολοκληρώνεται η πώληση. Όλα αυτά, αν είστε καινούργοι, δεν τα καταλαβαίνετε, δεν πειράζει, στη συνέχεια θα τα εξηγήσω. Η κεντρική ιδέα πάντως αυτό που λέω είναι ότι παλιά ήταν δες, αγόρασε, τώρα είναι δες, συνδέσου μαζί μου, να μάθεις περισσότερα για μένα και όταν είναι το timing κατάλληλο για σένα, θα έρθεις και θα αγοράσεις. Κάποιοι θα αγοράσουν επί τόπου, κάποιοι όμως θέλουν το χρόνο τους για να αγοράσουν. Και ενώ παλιά αυτούς τους χάναμε, σήμερα δεν τους χάνουμε. Οπότε με αυτόν τον τρόπο αλλάζει πλήρως ο προσανατολισμός της διαφήμισης και αλλάζει πλήρως και ο τρόπος με τον οποίο θα έπρεπε να γίνει τη διαφήμιση και να σκέφτεται ο διαφημιζόμενος και το καθεξής. Και αυτός ο τρόπος ταιριάζει κυρίως στις μικρές και στις μεσαίες επιχειρήσεις. Για ποιο λόγο? Γιατί οι μεγάλες επιχειρήσεις έχουν τη δύναμη την οικονομική μέσα από συνεχόμενη πλήση κεφάλου με την τηλεόραση και το ραδιόφωνο να μας κάνουν να τους θυμούνται. Αυτό το top of mind awareness που λέμε. Οι μικρές επιχειρήσεις δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα. Οι μικρές επιχειρήσεις δεν μπορούν να στέλνουν ένα φυλάδιο κάθε μέρα. Οπότε με αυτή την καινούργια μέθοδο όσοι ενδιαφέρονται αλλά δεν είναι έτοιμοι τώρα δεν χάνονται. Πλέον στο ίντερνετ μια διαφημιστική καμπάνια φαίνεται να αποδίδει μετά από 3 ευρώ
μπορεί να είναι ευέλικτη, μπορεί να είναι στοχευμένη. Μπορεί να διαφημιστεί οποιοσδήποτε σχεδιάζοντας ο ίδιος την καμπάνια του, αφού δεν χρειάζεται να είναι τέλειος και μπορεί να μάθει αφού αυτό το πράγμα πρακτικά κοστίζει ελάχιστα. Αυτό το πράγμα δίνει προφανώς και ευελιξία και οικονομία. Επίσης δεν δεσμεύει καθόλου, δεν υπάρχει καμιά δέσμευση με αυτού του είδους διαφήμιση. Δεν πρέπει να πας να επενδύσεις κάποια χρήματα. Δηλαδή, ακόμα και το πιο απλό φυλάδιο, 2-3 ευρώ θέλει να τυπωθούν για να τυπωθεί ένας ικανός αριθμός φυλαδίων. Οι διαφημίσεις στο ίντερνετ μιας μικρής ή μεσαίας επιχείρησης μπορεί να είναι δίπλα ή πάνω από την Coca-Cola ή το πλαίσιο και το πιθανότερο, αν έχουν συγκεκριμένο target group και ξέρουν τι κάνουν, να χρεώνονται λιγότερο ανά κλικ από ότι οι μεγάλες εταιρείες. Γιατί οι μικρές εταιρείες μπορούν να στοχεύσουν καλύτερα και άρα να μειώσουν την τιμή της διαφήμισής τους. Και με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά γίνεται ίση μάχη του εμπορίου. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μπροστά στη μεγαλύτερη επανάσταση που έγινε ποτέ στο εμπόριο, μια επανάσταση που δίνει σε όλους τη δυνατότητα να αγωνιστούμε με ίσους όρους. Το Internet Marketing δίνει τη δυνατότητα στον καθένα να εκμεταλλευτεί την τεχνολογία με τρόπο που δεν ήταν δυνατό μέχρι σήμερα. Τα βασικά εργαλεία που χρειάζεται να έχει μια επιχείρηση, οποιαδήποτε επιχείρηση, για να εκμεταλλευτεί τη δυναμική του Internet Marketing είναι τα εξής: landing pages και autoresponders. Θα εξηγήσω τι είναι αυτά παρακάτω. Αυτή τη στιγμή να μιλήσουμε λίγο για τα άλλα προϊόντα στο οποίο αναφέρθηκα πριν. Τα προϊόντα αυτά, τα άλλα προϊόντα υπάρχουν λίγα χρόνια και στην ουσία είναι προϊόντα πληροφορίας, info products. Software, ηλεκτρονικά βιβλία, υπηρεσίες μέσω διαδικτύου, ηλεκτρονικά περιοδικά, συνδρομητικά site ενημέρωσης, υπηρεσίες όλων των ειδών κ.ο.κ. Τα άλλα προϊόντα έχουν μια τεράστια διαφορά από όλα τα προϊόντα που γνωρίζαμε μέχρι σήμερα. Δεν έχουν κόστος σε όποιον τα πουλά. Από τη στιγμή που κάποιος κάνει την απόσβεση της αρχικής του επένδυσης, ό,τι πουληθεί από εκεί και πέρα είναι καθαρό κέρδος. Αν για παράδειγμα πουλάς ένα ηλεκτρονικό βιβλίο και αποσβέσεις τα χρήματα που χρειάστηκε, αν χρειάστηκε κάποια χρήματα για να το δημιουργήσεις, από εκεί και πέρα είτε πουλήσεις 10, είτε 100 ή 10.000, δεν έχεις κανένα κόστος. Ό,τι εισπράξεις είναι καθαρό κέρδος. Σε αυτή τη μοναδική ιδιαιτερότητα των άλλων προϊόντων οφείλονται δύο πράγματα. Πρώτον, είναι εξαιρετικά επικερδής η επιχειρηματική ενασχόληση με αυτά. Δεύτερον, δίνεται κάποιες φορές η δυνατότητα στον καταναλωτή να αποκτήσει τέτοια προϊόντα σε πάρα πολύ χαμηλή τιμή. Και το τρίτο που ανέφερε είναι το affiliate marketing. Το affiliate marketing στην ουσία είναι η μεταξέλιξη του δικτυακού marketing. Το δικτυακό marketing το γνωρίζει αρκετός κόσμος πια, υπάρχει στη χώρα μας αρκετά χρόνια. Το δικτυακό marketing είναι ένα μοντέλο στο οποίο ο καταναλωτής αντιπρόσωπος ή ο δικτυωτής αποκτά το δικαίωμα να μεταπολεί, γίνεται αντιπρόσωπος των προϊόντων μιας παραγωγού εταιρείας και μπορεί να μεταπολεί ο ίδιος τα προϊόντα, ενώ ταυτόχρονα αποκτά το δικαίωμα να συστήνει και άλλους καταναλωτές αντιπροσώπους στην παραγωγό εταιρεία, οι οποίοι με τη σειρά τους μπορούν να κάνουν το ίδιο και το καθεξής. Σε αυτό το σύστημα δεν χρησιμοποιείται το παραδοσιακό κανάλι χοντρεμπόρων, λιανεμπόρων, διαφήμιση και το καθεξής. Τα χρήματα που εξοικονομούνται από αυτό το κανάλι διοχετεύονται σε αυτούς που συστήνουν τους καταναλωτές και τους αντιπροσώπους στην εταιρεία, σε αυτούς δηλαδή που δομούν το δίκτυο. Πριν λίγα χρόνια, ο συνδυασμός των άλλων προϊόντων και του δικτυακού marketing γέννησαν ένα νέο σχεδόν μαγικό εμπορικό χώρο, το affiliate marketing. Στο affiliate marketing ο καταναλωτής πάλι συνδέεται απευθείας με τον παραγωγό, πάλι συνδέεται απευθείας με μια εταιρεία, πάλι δεν υπάρχουν μεσάζοντες δηλαδή, αλλά υπάρχει μια τεράστια διαφορά. Οι affiliates το μόνο που έχουν να κάνουν είναι να συστήνουν την παραγωγό εταιρεία, στο internet marketing να στέλνουν traffic στο site της εταιρείας και όλα τα άλλα, σχεδόν όλα τα άλλα, την πώληση, διακίνηση και το καθεξής, το support, τα πάντα, τα αναλαμβάνει η εταιρεία. Τώρα, ποια είναι τα απαραίτητα εργαλεία που απαιτούνται ώστε να μπορέσει μία επιχείρηση ή ένας επαγγελματίας να χρησιμοποιήσει αυτή την επανάσταση που γίνεται στο internet marketing προς όφελός του. Είπαμε ότι αυτά τα εργαλεία είναι landing pages και autoresponders, τα βασικά εργαλεία που χρειάζεται κάποιος. Landing pages. Οι landing pages είναι μονοσέλιδα website τα οποία συλλέγουν επαφές, σου δίνουν μια παρουσία στο δίκτυο, χτίζουν πελατολόγιο, χτίζουν λίστα. Οι σελίδες αυτές μαζεύουν επαφές, αλλά μαζεύουν επαφές όσων ενδιαφέρονται. Για ποιο λόγο? Γιατί οι σελίδες αυτές έχουν ένα σύντομο κείμενο ή ένα σύντομο βίντεο, το οποίο ενημερώνουν
πρακτικά τι πραγματεύεται η επιχείρηση. Και δεξιά πάντα έχουν μια φόρμα στην οποία κάποιος μπορεί να εισάγει τα στοιχεία του. Εισάγοντας τα στοιχεία του, ταυτόχρονα εξυπακούεται ότι ενδιαφέρεται για αυτό το οποίο ενημέρωσε το κείμενο ή το βίντεο. Εσείς, αν παρακολουθείτε αυτό το webinar, είτε ζωντανό είτε μαγνητοσκοπημένο, βρίσκεστε σε αυτή τη σελίδα, διότι κάποια στιγμή συμπληρώσατε τα στοιχεία σας σε μια landing page που μίλαγε για εισόδημα από το σπίτι ή εισόδημα από το ίντερνετ. Ως εκ τούτου, ξέρουμε ότι βρίσκεστε εδώ πέρα επειδή σας ενδιαφέρει αυτό το θέμα. Αυτή η λογική μπορεί να εφαρμοστεί για οποιαδήποτε επιχείρηση προφανώς. Αυτό τώρα είναι ένα κλασικό παράδειγμα μιας lead capture page. Είναι ενός επαγγελματία που διαφημίζει μαθήματα κιθάρας. Κάτι τέτοιο είναι. Μια τέτοια σελίδα μπορεί να δημιουργήσει κυριολεκτικά οποιαδήποτε επιχείρηση. Από υδραυλικό μέχρι διοικητή, από λογιστή μέχρι δικηγόρο. Οι autoresponders τώρα. Οι autoresponders στέλνουν περιοδικά email που προγραμματίζουμε ανατακτά χρονικά διαστήματα που επιλέγουμε εμείς. Αυτά τα εργαλεία είναι χρήσιμα προφανώς για όλες τις επιχειρήσεις που θέλουν να έχουν έστω και ένα ελάχιστο όφελος από το ίντερνετ. Τα email αυτά είναι ένας διακριτικός, μη απειλητικός τρόπος υπενθύμησης της παρουσίας του επαγγελματία ή της επιχείρησης. Στην ουσία οι autoresponders κάνουν για τις μικρές και τις μεσαίες επιχειρήσεις ό,τι κάνουν οι διαφημίσεις για τις μεγάλες επιχειρήσεις. Και τα δύο υπενθυμίζουν την παρουσία της επιχείρησης. Απλώς οι autoresponders το κάνουν τελείως δωρεάν αυτό. Με πάνω από 1 δισεκατομμύριο ανθρώπους να χρησιμοποιούν το ίντερνετ καθημερινά και πάνω από 400 εκατομμύρια ανθρώπους να είναι συνδεδεμένοι στο Facebook για πάνω από 1 ώρα κάθε μέρα, η προσπάθεια ενός επαγγελματία ή η επιλογή ενός επαγγελματία να χρησιμοποιήσει αυτό το μέσο για να προωθήσει τη δουλειά του θα έπρεπε να είναι αυτονόητη. Αυτό που κάνουμε με 2 λόγια είναι το εξής. Αυτό που κάνουμε εμείς. Ουσιαστικά διακινούμε εργαλεία Internet Marketing μέσω Internet Marketing, χρησιμοποιώντας τις τεχνικές του Internet Marketing. Δηλαδή, χρησιμοποιώντας το επιχειρηματικό μοντέλο του Affiliate Marketing, δίνουμε τη δυνατότητα και διακινούμε και στέλνουμε traffic στη σελίδα μιας εταιρείας, η οποία πουλά lead capture pages και autoresponders. Οπότε, προκειμένου κάποιος να ασχοληθεί με αυτό το πράγμα ή να γίνει καταναλωτής αυτών των εργαλείων, ποιο είναι το κόστος του. Αν όλα αυτά τα εργαλεία αγοραστούν από εμάς με τον κλασικό τρόπο, εκτός affiliate marketing δηλαδή, θα κόστιζαν κάποιες εκατοντάδες ευρώ κάθε μήνα και αρκετά περισσότερα στην αρχή, αν δεν υπάρχουν γνώσεις προγραμματισμού και χρειαζόταν κάποιος να τα στήσει όλα αυτά. Στην εταιρεία για την οποία μιλάμε σήμερα, το ετήσιο κόστος δεν είναι $1.000. Δεν είναι καν εκατοντάδες δολάρια. Τα προϊόντα για τα οποία μιλάμε, lead capture pages και autoresponders, είναι άειλα και όπως είπαμε, αρκετές φορές ο καταναλωτής μπορεί να τα αποκτήσει σε πολύ καλή τιμή. Περιμένετε λοιπόν τώρα να ακούσετε μια καλή τιμή, κάτι που θα σας δώσει τη δυνατότητα να το σκεφτείτε. Η τιμή που θα ακούσετε όμως δεν έχει οριστεί για να το σκεφτείτε, αλλά για να το κάνετε. Η εγγραφή, είτε ως affiliate, συνεργάτης δηλαδή που θα κερδίζει χρήματα, είτε ως απλός χρήστης των εργαλείων αυτών, κοστίζει $40 και η συνδρομή μόλις $10 το μήνα. Με 8 ευρώ ή $10 το μήνα αποκτάτε όλα τα παραπάνω προϊόντα, lead capture pages, autoresponders, τη δυνατότητα να διοργανώνετε webinar στην οποία δεν θα αναφερθώ τώρα, εκπαίδευση στα ελληνικά να χρησιμοποιήσετε όλα αυτά τα εργαλεία και πολλά ακόμα. Αυτά τα $10 είναι και η κατανάλωση εξαιτίας της οποίας πληρωνόμαστε τις προμήθειες που θα δείτε παρακάτω, εμείς οι affiliates. Στο πλάνο που θα δείτε επιστρέφεται σε εμάς το 75% του τζίρου που δημιουργείται. Ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι ότι τα προϊόντα αυτά είναι άειλα, άρα δεν έχουν κόστος κατασκευής και δεν επιβαρύνονται με κόστος μεταφοράς, συσκευασίας και ούτω καθεξής. Οπότε όλοι ξεκινάμε με $40. Αυτό το ποσό το δίνουμε μία φορά και δεν το ξαναδίνουμε ποτέ. Από εκεί και πέρα πληρώνουμε $10 κάθε μήνα για όσο καιρό επιλέγουμε είτε να είμαστε affiliate συνεργάτες και να κερδίζουμε χρήματα και να προωθούμε αυτά τα εργαλεία, είτε αν είμαστε απλοί καταναλωτές των εργαλείων, πάλι η συνδρομή είναι ίδια. Δεν πληρώνει κάτι παραπάνω κάποιος δηλαδή για να γίνει affiliate και να κερδίσει χρήματα. Αυτά τα $10, όπως είπαμε, είναι και η κατανάλωση των μελών του δικτύου που θα δούμε παρακάτω, πράγμα που σημαίνει ότι δεν υπάρχουν μέλη τα οποία δεν καταναλώνουν. Η συμμετοχή συνεπάγεται αυτόματα την κατανάλωση.
Σε αντίθεση με το κλασικό δικτυακό marketing, δεν μπορούν να εισαχθούν στην πρώτη μας γραμμή απεριόριστα άτομα. Μάλιστα, δεν μπορούν να εισαχθούν πάνω από 2 άτομα στην πρώτη μας γραμμή. Το μοντέλο που χρησιμοποιούμε ονομάζεται 2x14 Forced Matrix. Αναπτύσσεται ως εξής. Αν εξαιτίας μας 2 άτομα γίνουν είτε affiliates συνεργάτες είτε απλοί χρήστες των προϊόντων, συνδέονται κατευθείαν με εμάς. Οι επόμενοι 2 όμως εισάγονται υποχρεωτικά κάτω από αυτούς που ήδη υπάρχουν. Οι επόμενοι 2 το ίδιο και ούτω καθεξής. Αυτός ο τρόπος ανάπτυξης δημιουργεί μια τεράστια δυναμική. Κάποιος που δεν εισάγει ποτέ ούτε ένα άτομο καταλήγει με ομάδα. Αυτό συμβαίνει δεδομένου του γεγονότος ότι δεν σταματούν όλοι οι upline του να εισάγουν άτομα. Αν κάποιος θέλει μόνο να χρησιμοποιείται εργαλεία και να μην εισάγει ποτέ κανέναν, παρόλα αυτά καταλήγει με ομάδα, δεδομένης προϋπόθεσης που ανέφερα πριν. Ουσιαστικά αυτό που γίνεται είναι ότι ο κάθε ένας που συμμετέχει γίνεται σε ένα μικρό βαθμό εντός εισαγωγικών μέτοχος της επιτυχίας του δικτύου. Αν το δίκτυο πάει καλά, πράγμα που δεν εξαρτάται από εκείνον, αν δεν εισάγει άτομα, θα έχει κέρδος. Αν όχι, δεν θα έχει κέρδος. Υπάρχουν 3 τρόποι για να κερδίσει κάποιος χρήματα. 3 είδη bonus. Το Fast Start bonus, Matrix bonus και Matching bonus. Το πρώτο και το τρίτο αφορά μόνο τους affiliates, τους συνεργάτες δηλαδή που στέλνουν traffic στο site της εταιρείας. Το δεύτερο αφορά και όσους απλά συμμετέχουν ως απλοί καταναλωτές ή ως απλοί χρήστες των προϊόντων. Οπότε το Matrix bonus λέει το εξής. Για κάθε άτομο που εισάγεται στο Matrix σας, από κάτω σας δηλαδή, θα αμείβεστε κάθε μήνα με 25 λεπτά του δολαρίου. Αυτό ισχύει για κάθε άτομο ανεξάρτητα από το αν το έχετε εισάγει εσείς ή όχι, ανεξάρτητα από το αν το έχετε συστήσει εσείς ή αν αυτό το άτομο έχει γίνει χρήστης ή affiliate των εργαλείων εξαιτίας σας. Το Matrix bonus το εκμεταλλεύεστε μέχρι το 12ο επίπεδο αν δεν έχετε εισάγει ποτέ κανένα και μέχρι το 14ο επίπεδο αν εισάγετε άτομα. Αναλυτικές πληροφορίες για όλα τα bonus θα βρείτε στο back office σας, θα σας πω μετά πώς θα προωθηθείτε εκεί πέρα. Στο ακραίο ιδανικό σενάριο που ένα Matrix γεμίσει πλήρως μέχρι το 12ο επίπεδο αποδίδει $2.046. Στο 14ο επίπεδο το Matrix μόνο αποδίδει πάνω από $8.000. Η εταιρεία για την οποία μιλάμε υπάρχει στον κόσμο σχεδόν 1 χρόνο και έχει ήδη πάνω από 80.000 μέλη. Αυτό σημαίνει πως υπάρχουν πάρα πολλά μέλη που έχουν συμπληρώσει ήδη τα 12 ή τα 14 επίπεδα μέσα σε αυτούς τους λίγους μήνες. Fast Start Bonus. Είπαμε πως η εγγραφή κοστίζει $40 και ο κάθε μήνας $10. Αυτό σημαίνει πως κάθε νέο μέλος για να ξεκινήσει πληρώνει $50. Οπότε περίπου €40 κοστίζει η εγγραφή συν ο πρώτος μήνας. Όπως είπαμε, το κόστος είναι ίδιο είτε κάποιος ξεκινά ως affiliate είτε κάποιος ξεκινά ως απλός χρήστης, σαν απλός καταναλωτής των εργαλείων και δεν τον ενδιαφέρει σε πρώτη φάση να κερδίσει εισόδημα. Το Fast Start Bonus λέει το εξής. Για κάθε νέο μέλος που εισάγεται εξαιτίας σας, για κάθε νέο μέλος δηλαδή που γνώρισε την εταιρεία μέσω του δικού σας link, κάθε affiliate παίρνει ένα δικό του link, θα κερδίζετε εφάπαξ μια αμοιβή $25. Το bonus αυτό το εισπράττει όποιος συστήσει το νέο μέλος, ανεξάρτητα από το με ποια θέση καταλάβει αυτό στο Matrix. Δεν υπάρχει όριο στο πόσα μέλη μπορεί να εισάγει προσωπικά κάποιος και στο πόσες φορές μπορεί κάποιος να καρποθεί αυτό το bonus. Το bonus αυτό δεν έχει σχέση με παθητικό εισόδημα, θα δούμε παρακάτω πώς δημιουργεί το παθητικό εισόδημα. Έχει όμως το πλεονέκτημα πως απαντά στην ανάγκη για άμεσο εισόδημα. Συνδυάζει το άμεσο κέρδος με τη διαδικασία χτισήματος του δικτύου και με τη διαδικασία χτισήματος παθητικού εισοδήματος. Σίγουρα όμως το καλύτερο bonus είναι το matching bonus. Με απλά λόγια, το matching bonus είναι το εξής. Για κάθε μέλος που έχετε εισάγει προσωπικά εσείς, που γνωρίζετε την εταιρεία μέσα από το δικό σας link δηλαδή, θα κερδίζετε έξτρα από τα χρήματα που ήδη παίρνετε από τα υπόλοιπα bonus, το fast track bonus και το matching bonus, ποσό ίσο με το 50% των χρημάτων που κερδίζουν εκείνοι από το matrix bonus. Δηλαδή, αν έχετε εισάγει 10 μέλη, είτε αυτοί είναι affiliate συνεργάτες, είτε είναι απλοί καταναλωτές, και ο κάθε ένας από αυτούς κερδίζει ας πούμε €200 το μήνα εξαιτίας του matrix που δημιουργήθηκε, είτε το δημιούργησε μόνος του, είτε δημιουργήθηκε από τα άτομα που εισάγαν η upline, ας πούμε €200 το μήνα κάποια στιγμή, εσείς θα παίρνετε έξτρα €100
από κάθε ένα από αυτούς, δηλαδή έξτρα 1.000 ευρώ μόνο από αυτό το bonus. Και αυτό είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Από τη δεύτερη γενιά, για αυτούς που εισάγουν προσωπικά οι δικοί σας δηλαδή, κερδίζετε λόγω του matching bonus το 20% των χρημάτων που κερδίζουν εκείνοι από το Matrix. Για την τρίτη σας γενιά το 10%, γιατί τέταρτη γενιά είναι, πρώτη γενιά είναι αυτή που έχετε συστήσει εσείς, δεύτερη γενιά είναι αυτή που έχουν συστήσει εκείνοι και ούτω καθεξής. Στην τέταρτη γενιά το 5%, στην πέμπτη γενιά το 3%. Το matching bonus καταλήγει να αποδίδει στον ενεργό affiliate πολύ περισσότερα χρήματα από όλα τα υπόλοιπα bonus μαζί. Δίνουν τη δυνατότητα να χτιστεί εισόδημα της τάξης των 2.000 ή των 8.000 δολαρίων πολύ πριν συμπληρωθεί το 12ο ή το 14ο επίπεδο αντίστοιχα, δηλαδή με πολύ λιγότερα άτομα. Τα παραπάνω εργαλεία προφανώς χρησιμεύουν σε επιχειρήσεις και επαγγελματίες όλων των ειδών. Έχουμε κάνει λοιπόν το εξής για τη δική μας προσωπική ομάδα στην Ελλάδα και την Κύπρο. Έχουμε δημιουργήσει μια εντελώς δωρεάν παροχή για όλα τα μέλη του δικτύου μας. Έχουμε μια ιστοσελίδα στην οποία οποιοδήποτε μέλος του δικτύου μας εμπορεύεται οποιοδήποτε προϊόν ή υπηρεσία, αποκτάει το δικαίωμα να προσφέρει μία έκπτωση στα υπόλοιπα μέλη, η οποία δημοσιεύεται στο site αυτό. Τα υπόλοιπα μέλη αποκτούν πρόσβαση σε αυτές τις εκπτώσεις. Κάτι σαν αυτό που κάνουν τα site προσφορών. Με μία μεγάλη διαφορά όμως. Τα site προσφορών αμείβονται με το 20 έως 40% του τζίρου που προκαλούν, ενώ εδώ αυτή η παροχή είναι εντελώς δωρεάν. Επίσης, στα site προσφορών, οι επιχειρήσεις προσφέρουν το στόκ τους. Κατά κανόνα προσφέρουν προϊόντα που δεν μπορούν να πουλήσουν στις αρχικές τους τιμές. Γι' αυτό και τα προσφέρουν εξάλλου. Εδώ όμως οι επαγγελματίες προσφέρουν έκπτωση σε όλα τα προϊόντα τους ανεξαιρέτως. Και το κάνουν αυτό επειδή ο στόχος του site αυτού δεν είναι η δημιουργία εφήμερου τζίρου ή το ξεφόρτωμα στόκ, αλλά η δημιουργία σχέσεων εμπιστοσύνης ανάμεσα στον καταναλωτή και τον επαγγελματία. Αυτό σημαίνει ότι καθώς αναπτύσσεται το δίκτυο και καθώς πληθαίνουν οι επιχειρήσεις και οι επαγγελματίες που συμμετέχουν, τόσο περισσότερες επιλογές και ωφέλη θα υπάρχουν. Επίσης, με αυτόν τον τρόπο, αυτή η πρόταση δεν αφορά πλέον μόνο τους δικτυωτές ή τους affiliates, αλλά τους πάντες. Αφορά οποιοδήποτε επαγγελματία, είτε εμπορεύεται προϊόντα είτε προσφέρει υπηρεσίες, ακόμα δεν έχει καμία σχέση με το ίντερνετ. Αφορά ακόμα και τον απλό καταναλωτή που θέλει να υποφελείται από τις εκπτώσεις που προσφέρονται. Επομένως, με αυτό το παράλληλο δίκτυο δίνει τη δυνατότητα να κερδίζουν ή να ωφελούνται όλοι από την αρχή, είτε ως affiliates, είτε ως επαγγελματίες, είτε ως απλοί καταναλωτές. Συνοψίζοντας λοιπόν, με $10 το μήνα κάποιος έχει τα εξής ωφέλη. Πρώτον, το δικαίωμα να χτίσει το δίκτυο, να γίνει affiliate και να αποκτήσει εισόδημα μέσω συστάσεων. Δεύτερον, τη δυνατότητα να υποφεληθεί από την ανάπτυξη του δικτύου, αν αυτό πάει καλά, ακόμα και αν είναι πλήρως ανενεργός, δηλαδή ακόμα και αν έχει επιλέξει μόνο να χρησιμοποιεί τα εργαλεία. Τρίτον, να χρησιμοποιήσει τα εργαλεία ώστε να προωθεί την επιχείρησή του, θα έχει landing pages, personalized landing pages, είναι μια μικρή διαφορά αυτή, autoresponders, webinars, traffic rotate, είναι αρκετά εργαλεία, εγώ εξήγησα μόνο τα δύο τώρα για να μην πλατιάσω. Τέταρτον, το δικαίωμα να διαφημιστεί προσφέροντας εκπτώσεις στα μέλη. Πέμπτον, αν είναι απλός καταναλωτής και δεν είναι ούτε επαγγελματίας ούτε έχει κάποια ιδιαίτερη κρίση για τα εργαλεία, το δικαίωμα να απολαμβάνει εκπτώσεις. Ο κάθε ένας από εμάς επιλέγει ποιες από τις δυνατότητες που προσφέρονται τον αφορούν και ποιες όχι. Κλείνοντας, να εξηγήσω τι είναι το cut-off day. Όταν συμπληρώσατε τα στοιχεία σας στη φόρμα που σας έδωσε ο άνθρωπος που σας κάλεσε, ή αν δεν έχει γίνει αυτό και βλέπετε αυτό το webinar μαγνητοσκοπημένο, κάτω από αυτό το βίντεο υπάρχει ένα κουμπί που λέει προεγγραφή, οπότε μπορείτε να συμπληρώσετε εκεί τα στοιχεία σας τώρα. Κάνοντας αυτό το πράγμα, δημιουργήθηκε για εσάς ένα δωρεάν προσωρινό back office και δεσμεύτηκε για εσάς μία θέση στο δίκτυο. Αυτή την προσωρινή θέση την κρατάτε μέχρι Τρίτη ή Παρασκευή μεσάνυχτα, ανάλογα με το πότε βλέπετε αυτό το πλάνο. Με απλά λόγια, αν από τώρα μέχρι τότε κάποιος εισαχθεί και ολοκληρώσει την εγγραφή του από κάτω σας και εσείς αποφασίσετε να γραφτείτε χρονικά μετά από εκείνον, θα κρατήσετε τη θέση σας πάνω από εκείνον, ακόμα και αν αποφασίσετε να ολοκληρώσετε την εγγραφή σας μετά από εκείνον. Αν δεν ολοκληρωθεί η εγγραφή σας μέχρι τότε, χάνετε τη θέση
και δεσμεύεται για εσάς η επόμενη ελεύθερη θέση μέχρι το επόμενο cut-off day και ούτω καθεξής. Σε γενικές γραμμές η εγγραφή είναι από τα πράγματα που αν είναι να γίνουν, καλό είναι να γίνουν άμεσα. Πηγαίνοντας το back office σας είναι κάπως έτσι. Αν θέλετε να ολοκληρώσετε κατευθείαν την εγγραφή σας, στο back office, συμπληρώνοντας τη φόρμα, κάνοντας κλικ στο κουμπί προεγγραφής, θα δείτε με πορτοκαλί γράμματα πάνω δεξιά την επιλογή Join. Κάνετε κλικ στο Join και μετά έχει πάρα πολύ απλές οδηγίες για το τι πρέπει να κάνετε. Ειδικά για όσους από εσάς αποφασίσουν να ξεκινήσουν σήμερα, ανεξάρτητα από το αν είναι καλεσμένοι εδώ πέρα από μένα ή αν είναι από κάποιο μέλος της ομάδας μου, έχω να κάνω την εξής προσφορά. Όσοι αποφασίσουν και ξεκινήσουν σήμερα, θα έχουν σε λίγες μέρες έτοιμο το Sales Funnel. Sales Funnel είναι η μέθοδος που χρησιμοποιούμε προκειμένου να αυτοματοποιήσουμε αυτή τη διαδικασία και να συστήνονται στην εταιρεία άνθρωποι μέσα από εμάς σχεδόν τελείως αυτόματα, ούτως ώστε να είναι τελείως έτοιμοι να ξεκινήσουν να εισάγουν αγνώστους από το ίντερνετ άμεσα. Ουσιαστικά, αν ξεκινήσετε σήμερα, θα γλιτώσετε το τυπικό κομμάτι του στισίματος αυτής της διαδικασίας, που ίσως να σας δυσκόλευε στην αρχή. Για όσους δεν αποφασίσουν σήμερα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Έχουμε αναλυτικές οδηγίες στα ελληνικά για το πώς χρησιμοποιούνται όλα αυτά τα εργαλεία και πώς μπορείτε όλα αυτά να τα στήσετε. Είστε ένας από τους πρώτους ανθρώπους στην Ελλάδα που μαθαίνει για αυτή την ιδέα και για αυτή τη νέα μέθοδο. Μετά την εγγραφή σας, κάποιος από την ομάδα μου ή εγώ θα βρίσκεται δίπλα σας για ό,τι χρειάζεστε, μια που σε αυτό το πρόγραμμα είναι προφανές ότι η επιτυχία του ενός εξαρτάται από την επιτυχία του άλλου.